Σάσα, με το Λουκά είμαστε σαν αδέρφια, εντάξει. Κάντε το αδελφικά. Όλο κύριο στο μυαλό σου, άμα. Απέναντι από το σπίτι μου χτίζεται ένα δίπατο. Ένα σου λέω μόνο. Πρέπει να δεις τον Ασπριτζή. Γιατί τι έχει? Το κυριότερο, 24 χρόνια ζωής. Σκέψου να σου το κάνει αυτός απάνω στη σκαλωσιά. Δεν τρέπεσαι λιγάκι πια. Άμα ριχαζεί, έχεις το Λουκά μέσα στα πόδια σου. Ή μάλλον δεν τον έχεις. Έτσι το έχουμε. Εσύ με τον 24, εγώ με τον Λουκά το συστεμένο. Αγάπη μου, δεν βρίσκεις το αρνάκι του γάλακτος, βολεύεσαι και με το κατεψυγμένο. Πάντως νηστική δεν μένεις. Ποτέ. Κάτσε εσύ να πάρεις το βραβείο της πιστής χείρας. Τι είναι καλέ? 3 η ώρα, σχολάει οικοδομή, πρέπει να φύγω. Αγκώνα πάτε? Έλεγα, αλλά... Εγώ πάω Ρώμη, αλλά και προς τα εκεί τα ίδια χάλια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρήκα μια πατριώτισσα και θα με εγκαταλείψει τόσο νωρίς. Πατριώτη, είμαι εξαντλημένη. Πρώτα θα πιούμε κάτι. Έτσι, επειδή βρεθήκαμε. Για την πατρίδα, ρε γαμώτο. When the moon hits your eye like a big, big surprise, that's amore. Βρεθήκαμε σε ένα μοτέλ έξω από την Περούτσα. Αυτός ήταν Έλληνας. Πού τον μυρίστηκες, μωρή, τον Έλληνα? Άσε με, σας ντρέπομαι πάρα πολύ. Γιατί καλέ, μεγάλη γυναίκα Γι' είσαι. αυτό ακριβώς ντρέπομαι, θα μπορούσε να είναι γιος μου. Πόσο χρονών ήτανε? Αυτό δεν λέγεται. Δεν λέγεται, καλά, έχω φοβερές τύψεις. Άντε καλέ, ούτε πρώτη είσαι, ούτε τελευταία, για όνομα του Θεού. Είναι κάτι τσούλες, πηγαίνουν με τον πρώτο τυχόντο, ούτε το όνομά του δεν μαθαίνουν. Χριστέ μου! Τι είναι? Δεν το ξέρω το όνομά του, δεν προλάβαμε να συστηθούμε. Καλά, εντάξει, δεν είναι και τίποτα, σας διέφυγε. Είμαι κι εγώ μια τσούλα. Όχι, αγάπη μου. Είσαι η Χριστίνα Μαρκάτου. Είμαι μια τσούλα με ονοματεπώνυμο. Μάμα! Να σου πω, θύμισε μου πως είναι το καλώς ήρθες στα Ιταλικά. Τι να το κάνεις, Έλληνας είναι ο άνθρωπος. Έλληνας είναι. Αντώνη, έλα Αντώνη μου. Αντώνη, να σου γνωρίσω τη μάμα. Χαίρομαι πολύ. Σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Η Σάσα. Ο Αντώνης. Ήταν στο μοτέλ. Μωρή με τον Αντώνη, το έκανες. Δεν καταλαβαίνω γιατί σοκάρεσαι, εσύ το έχεις κάνει με τη Μισή Αθήνα. Η Μισή Αθήνα δεν είναι γαμπρός μου. Εγώ πριν φύγω όμως θέλω να σου πω κάτι. Σ' ακούω, τι είναι? Είναι κάτι που πρέπει να μάθετε όλοι σας. Μα το πούτσα. Τον είδε τον Αντώνη. Θα φυριά στο υπόγειο τα λάδια στο πλισταριό. Η τιτίκα. Μπίνγκο. Έκανες μωρή την τιτίκα στη Βάδο. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Η μάνα μου τα έφτιαξε με τον κόμενό μου. Ο Ιησούς Χριστός νικάει. Η πέτσα μου σηκώθηκε. Στο τέλος αυτός νίκησε ένα διαμέρισμα στην Κεσσογονή. Ναι. Και τη σπίτωσε. Εσύ μωρή την έφερες εδώ, αυτή καζοβιόλα. Ναι μωρή, εγώ την έφερα. Την έφερα στο κοινό κανάλι σας για να λάμψει αλήθεια. Και καλά κάνατε. Ευχαριστώ. Τώρα θα δεις τι θα γίνει. Σας παρακαλώ. Τώρα θα δεις τι θα κάνω.